Παναλίαρτου, Καραμπετιάν και τώρα Τριανταφύλου Βασίλης, κόβεται και όμως Καλατζής κερδίζει την μπάλα, περνάει για το Ριζάη, θα κάνει το σουτ, γκολ, καταπληκτικό γκολ για την ομάδα του Κιθερώνα, καταπληκτικό γκολ για την ομάδα του Κιθερώνα έξω από την περιοχή. Ο Ριζάη έπιασε ένα φοβερό σουτ, η μπάλα κατευθείαν στην αριστερή γωνία της εστίας του Σωτήρη του Τριανταφύλου, που έπεσε αλλά δεν μπόρεσε να αντιδράσει, και έτσι η ομάδα του Κιθερώνα ανοίγει το σκορ ακριβώς το 35ο λεπτό. Παναλίαρτος Κιθερώνας 0-1. Σκόρερ για την ομάδα του Κιθερώνα Καπαρελίου είναι ο Ριζάη. Τσιγαρίδας εκτελεί μέσα στην περιοχή, κεφαλιά και από τον παίκτη του Παναλίαρτου, δοκάρι. Στην πάνω στο οριζόντιο δοκάρι βρήκε η μπάλα από την κεφαλιά του Κουτσιούμπα εκεί. Στο πλάγιο out για την ομάδα του Κιθερώνα, θα δώσει το Ριζάη. Τσιόλης θα πάρει, Καλατζής. Ο Ριζάη κι άλλο σουτ, μπλοκάρει όμως αυτή τη φορά ο Τριανταφύλου. Τώρα οι παίχτες του Παναλίαρτου με τον Τριανταφύλου να βγάζει για το Μακρύς. Ένα σουτ που γίνεται, νέο σουτ out από τον Τσιγαρίδα ήταν το σουτ. Εκεί μεγάλη ευκαιρία τώρα εδώ για τον ομάδα του Παναλίαρτου. Εκεί βρέθηκε σε πλεονεκτική θέση ο Τσιγαρίδας, όμως το σουτ που επιχείρησε πήγε πάνω από τα δοκάρια της εστίας του Γερογιάννη. Θα φέρουν όμως, θα πάρουν οι παίχτες του Κιθερώνα. Μπόβαλης θα βγάλει στον Κόκαλη. Κόκαλης από δεξιά θα βγάλει στο Ριζάη, το σουτ λίγο έξω. Κόρνερ, κάπου βρήκε η μπάλα, είναι κόρνερ. Φάουλ που θα το εκτελέσει ο Κώστας ο Καραμπετιάν εκτελεί, κεφαλιά, δοκάρι για την ομάδα του Παναλίαρτου. Για να δούμε, συνεχίζεται η φάση και έχουμε επιθετικό φάουλ τελικά. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Παναλίαρτου μετά το φάουλ από τον Καραμπετιάν. Ο Ριζάη θα το εκτελέσει. Ριζάη εκτελεί απευθείας, καλοχτυπημένο ήτανε. Η μπάλα πήγαινε μέσα. Εντυπωσιακή επέμβαση στο γάμα της εστίας του ο Τριανταφύλου. Φοβερή απόκρουση. Ο Κιθερώνας Καπαρελίου στο 0-1 με γκολ του Ριζάη από το 35ο λεπτό. Τώρα οι παίκτες του Παναλίαρτου θα εκτελέσουν το κόρνερ. Το εκτελούν καλοχτυπημένο, Γερογιάννης, εκεί του φύγει η μπάλα του Γερογιάννη. Παραλίγο δεν μπορούν οι παίκτες του Παναλίαρτου να σπρώξουν την μπάλα στα δίκτυα, σε κενή εστία. Έχουμε κοντά μας τον προπονητή της ομάδας του Κιθερώνα, τον Βαγγέλη το Φράγκα. Βαγγέλη, συγχαρητήρια για την νίκη της ομάδας και την πρόκριση στην επόμενη φάση του κυπέλου. Είδαμε ένα δυνατό παιχνίδι ανάμεσα σε δύο πολύ καλές ομάδες που το δείχνουν και στη βαθμολογική τους θέση στο πρωτάθλημα. Εσείς είσαστε δεύτεροι και τρίτος είναι η ομάδα του Παναλίαρτου. Ναι, βέβαια ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι με μια πάρα πολύ καλή ομάδα, όπως είπες. Εκτός έδρας για εμάς, και αυτό το οποίο θα πρέπει να πούμε ότι έγινε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Βέβαια κατά διαστήματα υπήρχε ποιότητα, γιατί και οι δύο ομάδες έχουν ποιοτικές ομάδες και είναι αρκετά δουλεμένες ομάδες. Βέβαια υπήρχε και η πίεση της πρόκρισης, του άγχους. Θεωρώ όμως ότι ήμασταν καλύτεροι στα μεγαλύτερο διάστημα του παιχνιδιού και καταφέραμε και πετύχαμε ένα γκολ και φτάσαμε δίκαια στην πρόκριση. Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου για αυτή την προσπάθεια. Είχαμε προβλήματα και τραυματισμού. Σήμερα το πρωί κάποιος ποδοσφαιριστής μας ανέβασε πυρετό, έπαιξε με πυρετό. Όλα αυτά κάνουν ακόμα πιο σημαντική και ακόμα πιο σπουδαία τη σημερινή μας πρόκριση στην επόμενη φάση. Θα μπορούσε αυτό το ζευγάρι να ήταν και στο τελικό του κυπέλου. Αυτό θα λέγα τώρα, ότι είναι δύο πολύ καλές ομάδες που θα μπορούσαν να ήταν και στο τελικό, όπως το πες πολύ σωστά. Ναι, ακριβώς, θα μπορούσε να ήταν ένας τελικός αυτό το παιχνίδι. Έτυχε να είμαστε στην προημιτελική φάση, κάναμε την προσπάθειά μας και οι δύο ομάδες θεωρώ προσπάθησαν. Εμείς ευτυχήσαμε να πάρουμε την πρόκριση
και απλά συνεχίζουμε τώρα την πορεία μας. Ευχαριστώ πολύ, Βαγγέλη. Καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα και πολλά συγχαρητήρια. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Έχουμε κοντά μας τον ποδοσφαιριστή της ομάδας του Αλιάρτου, τον Λιάκο. Δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Ήταν για την ομάδα που προσπάθησε πολύ στο δεύτερο ημίχρονο. Είχατε και δύο δοκάρια, ένα στο πρώτο ημίχρονο και ένα στο δεύτερο ημίχρονο. Μία πικρή γεύση σίγουρα από το παιχνίδι. Έτσι, δύο λόγια για το παιχνίδι θέλω να μου πεις έτσι γενικά. Καλησπέρα. Πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια στην ομάδα μου. Πιστεύω σήμερα ήταν ένα παιχνίδι που ένα παιχνίδι που το έκριναν οι λεπτομέρειες, τέλος πάντων. Ήμασταν άτυχοι. Στο πρώτο ημίχρονο δεν πήγαμε τόσο καλά. Στο δεύτερο όμως πιστεύω αξίζαμε να βάλουμε ένα γκολ. Είχαμε είδα δοκάρια όπως είπατε, ένα. Συνεχίζουμε για το πρωτάθλημα. Ο στόχος για την ομάδα του Παναλίαρτου. Να όσο πιο ψηλά στο πρωτάθλημα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.